έχει να παρουσιάσει τα αποτελέσματα της πιλωτικής τάξης του τεστού της μαθητείας που εφαρμόστηκε στο Ηράκλειο και να δείξουμε τι ακριβώς είναι αυτός ο θεσμός που αφορά τους αποφύτους των επαγγελματικών λυκείων και έχει στόχο να δώσει μια πρώτη επαφή των αποφύτων μας με την αγορά εργασίας. Μια πρώτη επαφή με ασφάλεια και υπό την επίβλεψη του σχολείου. Θέλουμε δηλαδή να απαντήσουμε στην αγωνία των νέων ανθρώπων που εκφράζεται περίπου με το εξής ερώτημα. Όπου και να πάω, το πρώτο που θα μου ζητήσουν είναι αν έχω μια εμπειρία. Πού θα την αποκτήσω αυτή την πρώτη εμπειρία? Αυτή την απάντηση θέλει να δώσει το δημόσιο σχολείο με αυτό το πρόγραμμα. Έχει διάρκεια 9 μηνών, με αμοιβή, με πλήρη ασφάλιση, με όλα τα εργασιακά δικαιώματα που προβλέπει το εργατικό δίκαιο στην Ελλάδα και υπό την επίβλεψη του σχολείου. Αυτό είναι το σημαντικό. Τα πρώτα αποτελέσματα είναι πολύ ενθαρρυντικά. Οι απόφοιτοι που έχουν συμμετάσχει μέχρι τώρα, που είναι πάνω από 1000, είναι πολύ ευχαριστημένοι από την επιλογή τους, από την εμπειρία που απέκτησαν. Οι επιχειρήσεις επίσης απαντούν ότι οι απόφοιτοι μας έχουν και το απαιτούμενο επίπεδο γνώσεων αλλά και την ωριμότητα για να ανταποκριθούν στο εργασιακό περιβάλλον. Και με βάση αυτά τα στοιχεία, ξεκινάμε αυτή την εποχή τη δεύτερη φάση που θα αφορά περισσότερους από 2.000 αποφοιτητές. Δηλαδή, παιδιά πηγαίνουν από τα ΕΠΑΛ, έτσι, πηγαίνουν μέσα από τα ΕΠΑΛ σε κάποιες επιχειρήσεις προκειμένου να αποκτήσουν αυτή την εμπειρία. Αφού τελειώσουν το σχολείο, πάρουν το απολυτρικό πτυχίο τους, πηγαίνουν για ένα επιπλέον έτος, προαιρετικά βεβαίως, για να αποκτήσουν αυτή την εμπειρία. Είναι 4 μέρες στο χώρο εργασίας και μία ημέρα στο σχολείο, όπου αυτή η μέρα αξιοποιείται για να επιλύουν οι εκπαιδευτικοί μας απορίες ή προβλήματα που παρουσιάζονται στη διάρκεια των 4 ημερών στην επιχείρηση. Κάτι άλλο όμως. Πάλι βλέπουμε ότι υπάρχουν και παράπονα από αυτά τα σωστά έχουν μεταφέρει, ότι έχουν καταργηθεί τμήματα, ότι τα υπάλληλοι που είναι στην επαρχία κινδυνεύουν να μην πούμε κλείσιμο, γιατί ένα-ένα τα τμήματα κλείνουν. Ποια είναι η απάντηση που δίνει? Είναι απολύτως ψευδή αυτά τα στοιχεία. Δεν υπάρχει καμιά ανησυχία. Όλοι οι τομείς και όλες οι ειδικότητες λειτουργούν στα ΕΠΑΛ της χώρας μας. Εγκρίναμε περίπου 1.500 ολιγομελή τμήματα, δηλαδή με αριθμούς μαθητών μικρότερους από αυτούς που προβλέπει ο νόμος. Και επίσης, για να καθησυχάσουμε οποιαδήποτε ανησυχία των τηλεθεατών μας, των ακροατών, λέμε αυτό που ξέρουμε οι εκπαιδευτικοί, ότι εμείς επαναφέραμε στα σχολεία τους εκπαιδευτικούς πάνω από 2.000 που οι προηγούμενες κυβερνήσεις είχαν θέσει σε διαθεσιμότητα. Και ήταν εκπαιδευτικοί από τα επαγγελματικά λύματα. Εμείς λοιπόν επαναφέραμε στα σχολεία τους εκπαιδευτικούς, άρα ξέρουν οι άνθρωποι ότι η κυβέρνησή μας όχι μόνο δεν κινδυνεύει κανείς εκπαιδευτικός, αλλά ίσα ίσα η προτεραιότητά μας είναι η τεχνική εκπαίδευση να στηριχτεί και να αναπτυχθεί περισσότερο. Θα κάνετε παρέμβαση δηλαδή για το ΕΠΑΛ χρυσό, γιατί το τμήμα πληροφορικής κινδυνεύει τα παιδιά, είναι δύο παιδιά, γιατί το καλοκαίρι δεν άνοιξε στην πλατφόρμα την ηλεκτρονική, δεν άνοιξε δύο τμήματα των τουριστικών επαγγελμάτων και των τουριστικών. Θα τα επαναφέρετε αυτά? Τμήματα λειτουργούν εφόσον υπάρχουν μαθητές οι οποίοι ενδιαφέρονται. Τμήμα με δύο μαθητές όπως αυτό που λειτουργεί στις υπήρχε στα χαρτιά στις Βρύσες είναι και αντιπαιδαγωγικά και ανορθολογικό να λειτουργήσει. Επιπλέον για τις Βρύσες, καλό είναι να είμαστε λίγο πιο προσεκτικοί, γιατί πέρσι δηλώθηκαν ότι υπήρχαν 11 μαθητές και αποδείχθηκε ότι οι μαθητές ήταν 2. Επομένως, καλούν να είμαστε περισσότερο προσεκτικοί αυτοί που δίνουν στοιχεία στο Υπουργείο, γιατί εκτίθενται πρώτα οι ίδιοι και μετά εκθέτουν και τους μαθητές τους. Έστω και δύο μαθητές όμως που φύγουν στο Υπουργείο. Οι δύο μαθητές μπορούν να φοιτήσουν πολύ καλά στα Χανιά, η μεταφορά είναι δωρεάν και εξασφαλίζεται από το κράτος. Έχετε δίκιο, έχουμε προσλάβει σε τρεις διαφορετικές φάσεις εκπαιδευτικούς και τα σχολεία της Παλιόχωρας. Δυστυχώς μέχρι στιγμής έχουμε 5 αρνήσεις αναπληρωτών εκπαιδευτικών να αναλάβουν υπηρεσία. Σε αυτό οι δυνατότητες που έχουμε αντιμετωπίσει δεν είναι πάρα πολλές. Στην επόμενη φάση θα ξαναπροσλάβουμε εκπαιδευτικούς, αλλά εάν κάποιος δεν θέλει να πάει εκεί, δεν υπάρχει τρόπος να την υποχρεώσουμε να πάει. Φυσικά εμείς τα επιμείνουμε, τα προσλαμβάνουμε διαρκώς εκπαιδευτικούς και ελπίζουμε ότι θα βρεθούν άνθρωποι να πάνε στο σχολείο της Παλιόχωρας.